Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση αυτή και πραγματικά ήταν τύχη ακατή ότι τα κατάφερα να έρθω. Γιατί η βραδιά ήταν πράγματι όμορφη. Βέβαια, όπως γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, δεν λειτουργούμε έτσι σε μια συλλογική συνείδηση να έχουμε όλοι μαζί, να μπορούμε να κατανοούμε, να παίρνουμε, να εισπράττουμε, να δίνουμε. Το συγκινησιακό μέρος μένει έτσι στο πρόχειρο, στο λίγο και δεν δίνουμε αυτό που χρειάζεται εμείς όλοι οι άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών, οι διανοούμενοι, οι επιστήμονες, που πρέπει να έχουμε μια πρωτοβουλία στις κοινωνίες μέσα που ζούμε, ιδιαίτερα όταν περνάνε τέτοιες κρίσεις σαν αυτές εδώ, και να μην μένουμε έτσι αποκομμένοι από τις συντελούμενες κοινωνικές διεργασίες, αλλά να μετέχουμε με τους προβληματισμούς μας, με τις αγωνίες μας, με τους αγώνες μας, με ό,τι είναι εκείνο που συγκινεί μια κοινωνία να την ενεργοποιεί, γιατί πράγματι οι άνθρωποι της τέχνης έχουν το χρέος, όπως τα έλεγε και ο Καζαντζάκης, να είναι μπροστά στις εξελίξεις, στις προτάσεις, στα οράματα μιας κοινωνίας. Γιατί όπως λέω και στους φοιτητές μου στο Πανεπιστήμιο, πρέπει να ξέρετε δύο πράγματα. Η τέχνη δείχνει και η επιστήμη αποδείχνει. Όταν δεν προηγούνται οι δημιουργοί της τέχνης στα πράγματα, οι κοινωνίες μένουν ισοπεδωμένες στις τεχνικές διεργασίες που μπορεί η τεχνολογία άλλοτε να μας πάει πάνω και άλλοτε να μας πάει κάτω. Χαίρομαι που βρέθηκα και εγώ μαζί σας, μαζί με την αγαπημένη μας την Γρηγορία, και νομίζω ότι κάποια στιγμή όταν θα χρειαστεί, και νομίζει η ίδια, και στη δική μας την αίθουσα, στην Πανελλήνια Ένωση Λογοτεχνών, με πολύ χαρά την κοντοπατριώτισσα λοιπόν Πελεκούδα, θα τη δεχτούμε και εκεί για να την παρουσιάσουμε. Και θα έλεγα για την απόψινή βραδιά, μιας και εγώ τους περισσότερους τώρα σας πρωτοβλέπω, ίσως, αγαπητή Γρηγορία, άξιζε να υπάρχουμε για να συναντηθούμε, όπως λέει και ένας συνάδελφος σου ποιητής. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Θα κλείσουμε την όμορφη βραδιά με την φίλη μας την Μαρούλια σε γνωστά τραγούδια. Εμείς θα τραγουδήσουμε. Αν θέλετε, τραγουδάτε εσείς. Sorry.
Περλές λέγεται. Στη συναδέλφου. Το έργο της μουσικής του στο Ιτζένι. Δεν μπορώ να σπάσω τον καναπέ. Άστε τις Δεν είσαι μητρόσκοπης. Enemy,
Δεν έχει γίνει τώρα. Έλα, έχεις δυνατή φωνή. Εντάξει. Μόλις παρακολουθήσατε ένα από τα πολύ επαναστατικά της Μάρος. Το ξέρω. Αλλά εγώ θέλω να κλείσω με την άδεια σας αυτή τη βραδιά, επειδή ξημερώνει των ταξιαρχών. Θέλω να αφιερώσω από το πνευματικό εμβατήρι στον Άγγελο Σικελιανό που αύριο θα γιόρταζε, αν ήταν μαζί μας, ένας από τους μεγαλύτερους ποιητές της προηγούμενης γενιάς μας, το περίφημο «Σημώνει ο νέος ο λόγος που όλα θα τα βάψει στη νέα του φλόγα. Νου και σώμα ατόφιο ατσάλι. Η γη μας αρκετά λιπάστηκε από σάρκα ανθρώπου. Παχιά και καρπερά, να μην αφήσουμε τα χώματά μας να ξεραθούν από το βαθύ του το λουτρό του αιμάτου, πιο πλούσιο και πιο βαθύ και από όποιο πρωτοβρόχι. Αύριο να βγει ο καθένας μας με 12 ζευγάρια πόδια, τη γη αυτή να οργώσει την αιματοποτισμένη, να ανθίσει η δάφνη απάνω της και δέντρο της ζωής να γίνει, και άμπελός μας να πλωθεί ως τα πέλαγα της οικουμένης. Οπλώς, παιδιά, και δεν πολύ μονάχος του να ανέβει ο ήλιος. Σπρώχτε με γόνα και με στήθος να τον βγάλουμε από τη λάσπη. Σπρώχτε με στήθος και με γόνα να τον βγάλουμε από το αίμα. Σπρώχτε με χέρια και κεφάλια για να στράψει ο ήλιος πνεύμα. Να είστε καλά. Υπάρχει ο στίχος «Μάνα, φωτιά με δίδαξε την καρδιά μας θέλει» και αυτό τους τελειώνει. Δεν είναι από το πνευματικό εμβατήριο. Όχι, αυτό είναι από το 2, το λογικό 2. Είναι από το λογικό 2. Εδώ, και κι άλλο φιλί, έτσι, φιλί.